Ασχολούμαι ιδιαίτερα με τις υδροπονικές καλλιέργειες στα θερμοκήπια, κυρίως τις υδροπονικές καλλιέργειες κυπευτικών. Έχω ασχοληθεί και με υδροπονικές καλλιέργειες ανθοκομικών παλιότερα ιδιαίτερα, αλλά και τώρα κάποιες φορές. Οι υδροπονικές καλλιέργειες είναι ένας σημαντικός κλάδος, σύγχρονος, και μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα. Υλοποιούμε ερευνητικά προγράμματα, προσπαθούμε να βρούμε πηγές χρηματοδότησης για να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Θεωρούμε ότι η έρευνα είναι σημαντικότατο κομμάτι της δουλειάς μας, γιατί δίνει τη δυνατότητα να δημιουργήσουμε νέα γνώση, να δίνουμε την ευκαιρία στους φοιτητές μας να συμμετάσχουν σε ερευνητικά προγράμματα και σε ερευνητικές εργασίες, με συνέπεια να βγάζουν, πιστεύω, και ένα καλύτερο επίπεδο φοιτητών, τουλάχιστον στο αντικείμενό μας. Η υδροπονική καλλιέργεια είναι ο κανόνας στα σύγχρονα θερμοκήπια. Έτσι, δηλαδή, για να καταλάβουμε τι συμβαίνει στην Ολλανδία, Βέλγιο και σε άλλες βορειοευρωπαϊκές χώρες. Αναφέρω την Ολλανδία κυρίως γιατί έχει πάρα πολύ μεγάλο αριθμό θερμοκηπίων για το μέγεθός της και είναι πρωτοπόρος σε αυτούς τους τομείς. Εκεί λοιπόν το 99% των κυπευτικών, ειδικά των καρποδοτικών, παράγεται σε υδροπονικά συστήματα. Η υδροπονία στην Ελλάδα ουσιαστικά ξεκίνησε από το 1990 περίπου. Έχει προχωρήσει σε έναν βαθμό, όχι όμως πάρα πολύ, όσο σε άλλες χώρες πιο προηγμένες στους τομείς των θερμοκηπίων. Αυτή τη στιγμή υπολογίζεται ότι περίπου πρέπει να είναι γύρω στα 2.000 στρέμματα σε υδροπονικές καλλιέργειες, ίσως και λίγο παραπάνω. Κυρίως είναι πιο σύγχρονες μονάδες. Υπάρχουν όμως και μονάδες θερμοκηπιακές πιο απλές που επίσης προσπαθούν και καλλιεργούν με υδροπονικό τρόπο. Τα 2.000 στρέμματα που λέμε είναι περίπου ένα 5-6% του συνόλου των θερμοκηπίων στην Ελλάδα. Όμως τα θερμοκήπια στην Ελλάδα κατά 80% είναι πλές κατασκευές χωρίς θέρμανση κατά κανόνα, που βασίζονται σε μία λογική ότι έχω πάρα πολύ χαμηλό κόστος επένδυσης, αντίστοιχα οι παραγωγές δεν είναι ψηλές, αλλά αξιοποιώντας τις ευνοϊκές συνθήκες του ελληνικού κλίματος, δηλαδή ήπιο χειμώνα, ειδικά στις νότιες περιοχές της χώρας, καταφέρουν και επιβιώνουν. Υπάρχουν και σύγχρονα θερμοκήπια, σε αυτά είναι πιο μεγάλο το ενδιαφέρον, θα λέγαμε, για υδροπονικές καλλιέργειες. Υπάρχει τάση αυξητική, δημιουργούνται συνέχεια και καινούργιες μονάδες σύγχρονες και κάποιες μεγάλες μονάδες που έχουν δημιουργήσει στη Βόρεια Ελλάδα, οι οποίες όλες αυτές είναι υδροπονικές. Ναι, η υδροπονία δεν έχει κάποιο ιδιαίτερο μυστήριο. Η λογική της είναι πολύ απλή. Χρησιμοποιούμε κάποιο πορώδες υλικό που λειτουργεί όπως το χώμα, δηλαδή συγκρατεί σαν σφουγγάρι νερό. Άρα υποκαθιστούμε το χώμα με αυτόν τον τρόπο και επειδή πρέπει να παρέχουμε και θρεπτικά στοιχεία, αντί να παρέχουμε σκέτο νερό, παρέχουμε νερό στο οποίο έχουμε διαλύσει λιπάσματα. Τα ίδια λιπάσματα που βάζουμε και στις καλλιέργειες του έδαφους. Άρα λοιπόν δεν βάζουμε τίποτα χημικά μυστήρια, έτσι, ό,τι έχει το έδαφος ακριβώς, ανόργανα θρεπτικά στοιχεία, τα οποία είναι ακριβώς τα ίδια, παρέχονται σε κατάλληλες ποσότητες σε μορφή θρεπτικού διαλύματος, σε ένα εδετικό διάλειμμα και με αυτόν τον τρόπο καλλιεργούμε. Αυτή είναι η αρχή. Να το πω έτσι συνοπτικά καταρχήν, ότι η υδροπονία δίνει τη δυνατότητα να αποσυνδεθεί η καλλιέργεια από όλα τα προβλήματα που έχει ένα έδαφος. Στα σύγχρονα θερμοκήπια δεν είναι δυνατόν να κάνει κανείς εναλλαγή καλλιεργών από χρόνο σε χρόνο. Έτσι. Επομένως, είμαστε αναγκασμένοι να καλλιεργούμε κατά κανόνα το ίδιο φυτό στο ίδιο θερμοκήπιο. Αυτό όμως σημαίνει ότι διάφορες ασθένειες που εμφανίζονται κάποια φορά παραμένουν και ενδυμούν πλέον στο έδαφος και εμφανίζονται με μεγαλύτερη ένταση την επόμενη χρονιά. Επομένως, αυτές μπορεί κανείς να τις αντιμετωπίσει με το να καλλιεργεί εκτός του εδάφους. Έτσι. Δεύτερον, πάντα εμφανίζεται μια κόπωση των εδαφών όταν καλλιεργούμε το ίδιο φυτό στο ίδιο έδαφος, η οποία έχει να κάνει με τη συμπίεση του εδάφους από το συνεχές πάτημα, επομένως κακός αερισμός, έχει να κάνει με τυχόν ουσίες που μπορεί να αφήνουν οι ρίζες όταν είναι συνέχεια στο ίδιο έδαφος και με άλλους παράγοντες. Επομένως, με το να κάνει κανείς υδροπονική καλλιέργεια μπορεί να αντιμετωπίσει αυτά τα προβλήματα που δημιουργεί η κούραση των εδαφών, όπως το λέμε στην γεωπονική επιστήμη. Όταν ξεκίνησε η υδροπονία, ξεκίνησε από την ανάγκη σε ένα σύγχρονο θερμοκήπιο, στο οποίο έχουμε όλους τους παράγοντες ελεγχόμενους, δηλαδή στο θερμοκήπιο ελέγχουμε το κλίμα πολύ καλά, το εναέριο περιβάλλον πάρα πολύ καλά
και έμενε μόνο το έδαφος, το οποίο ήταν απρόβλεπτο. Μπορεί ένα έδαφος να είναι καλό, άλλο να μην είναι καλό και γενικά ακόμη και το καλό έδαφος μετά από κάποια χρόνια είχε προβλήματα. Οπότε ήταν ο παράγοντας ο οποίος περιόριζε τις παραγωγές και τις αποδόσεις και την ποιότητα φυσικά. Ας πούμε, έτσι. Άρα λοιπόν η μετάβαση στην υδροπονία ήταν μονόδρομος για να κλείσει και αυτό το τελευταίο κενό, ώστε να μπορεί κανείς σε ένα σύγχρονο θερμοκήπιο να πετύχει υψηλές παραγωγές. Ένα σημαντικό είναι ότι μπορεί να περιορίσει κανείς τη χρήση φυτοφαρμάκων στα υδροπονικά συστήματα. Ακριβώς επειδή ελέγχει το ριζικό σύστημα, δεν έχει το έδαφος, αυτό σημαίνει ότι οι ασθένειες που μπορεί να εμφανιστούν είναι πολύ λιγότερες και μπορεί πολύ πιο εύκολα με την εφαρμογή άλλων προληπτικών μέτρων να ελεγχθεί αυτό το θέμα. Άρα λοιπόν, προληπτικών, το τονίζω αυτό, έτσι, άρα λοιπόν έχουμε μειωμένη χρήση φυτοφαρμάκων, άρα έχουμε και καλύτερη ποιότητα, αφού έχουμε μικρότερη από την άποψη δηλαδή των υπολειμμάτων, αφού χρησιμοποιούμε λιγότερα φυτοφάρμακα. Ένα μήνυμο είναι γύρω στο 15 με 20%, υπό την προϋπόθεση βέβαια ότι εφαρμόζει κανείς σωστά την υδροπονική καλλιέργεια, έτσι, γιατί μπορεί να κάνει κανείς τραγικά λάθη, έτσι, και να μην πάει καλά και σε μια υδροπονική καλλιέργεια. Έτσι. Δεν είναι εγγύηση 100%, έτσι, η προϋπόθεση είναι να την εφαρμόζουμε σωστά. Αν λοιπόν εφαρμόσουμε σωστά την υδροπονική καλλιέργεια, το μήνυμο που αναμένεται είναι ένα 15 με 20%, αλλά συνήθως είναι και παραπάνω, έτσι, ανάλογα με το πόσο προβληματικό είναι ένα έδαφος. Να σας δώσω να καταλάβετε, αυτή τη στιγμή να πάρω ένα φυτό οδηγό, θα λέγαμε, έτσι, ένα τυπικό φυτό που καλλιεργείται υδροπονικά και που είναι πολύ σημαντικό από άψη οικονομική, είναι η ντομάτα. Η ντομάτα αυτή τη στιγμή έχει αποδόσεις στην Ολλανδία να φέρουν μέχρι και 80 τόνους το στρέμμα, 80 κιλά το τετραγωνικό μέτρο δηλαδή. Για να καταλάβετε δηλαδή τώρα τι γίνεται, στην Ελλάδα η μέση παραγωγή είναι 12 τόνοι ανά στρέμμα στα θερμοκήπια. Στην Ολλανδία η μέση παραγωγή ανά στρέμμα είναι 48 τόνοι ανά στρέμμα που εφαρμόζουν η υδροπονική καλλιέργεια, η μέση, και η μέγιστη είναι 80. Έτσι. Αυτό δείχνει τα ανώτατα όρια που μπορεί να φτάσει κανείς. Δεν σημαίνει ότι θα τα φτάσουν όλοι, έτσι, για να πετύχουμε το 80, σημαίνει ότι θα έχουμε ένα πολύ σύγχρονο θερμοκήπιο που ελέγχουμε και τους άλλους παράγοντες. Να μην ξεχνάμε ποτέ ότι η υδροπονία ελέγχει και αριστοποιεί ορισμένους παράγοντες, δηλαδή αυτά που είπαμε προηγουμένως, θρέψη, άρδευση, μείωση των προβλημάτων από ασθένειες εδάφους. Δεν μπορεί να ρυθμίσει ούτε το κλίμα, έτσι, ούτε τις ασθένειες του υπέργειου μέρους του φυτού, έτσι, και πολλούς άλλους παράγοντες. Επομένως, αν κάποιος τέτοιος παράγοντας δρά περιοριστικά, καταλαβαίνουμε ότι δεν θα έχουμε, έτσι, τα ωφέλη που μπορεί να δώσει η υδροπονική καλλιέργεια. Εδώ υπάρχει ίσως και μια σύγχυση. Με ποια έννοια? Το κόστος κατασκευής μιας υδροπονικής μονάδας, να ξεκαθαρίσουμε τι εννοούμε. Εννοούμε το συνολικό κόστος κατασκευής του θερμοκηπίου ή το επιπρόσθετο κόστος που έχει η υδροπονική εγκατάσταση? Γιατί αν μιλάμε για το κόστος κατασκευής συνολικά του θερμοκηπίου, αυτό είναι και στο έδαφος και στην υδροπονία υπάρχει. Ενδεχομένως στην υδροπονία να υπάρχει, θα λέγαμε, όχι απέτηση, αλλά τέλος πάντων είναι σκόπιμο να πάει κανείς σε ένα κάπως πιο καλό θερμοκήπιο. Έτσι. Δηλαδή, αν πάμε σε ένα πολύ απλό θερμοκήπιο με ελάχιστες δυνατότητες ελέγχου του περιβάλλοντος, του κλίματος δηλαδή, τότε πιθανόν, ανάλογα βέβαια με το πόσα προβλήματα έχουμε στο έδαφος, πιθανόν τα πλεονεκτήματα να είναι μικρά. Συνήθως όμως όταν πάμε να κάνουμε μια υδροπονική εγκατάσταση από την αρχή, τότε καλό είναι να κάνουμε ένα θερμοκήπιο που να έχει ένα επίπεδο τεχνολογικό και πάνω. Έτσι. Αλλά αυτό σημαίνει λίγο παραπάνω κόστος, αλλά αυτό δεν είναι καθαρά της υδροπονίας, είναι ούτως ή άλλως μπορούμε να κάνουμε το ίδιο και στο έδαφος. Δηλαδή να έχουμε ένα καλό θερμοκήπιο σχετικά και να καλλιεργούμε στο έδαφος. Έτσι. Αν πάμε τώρα στο καθαρό κόστος της υδροπονικής καλλιέργειας, τότε δεν είναι πάρα πολύ μεγάλο αυτό, ας πούμε, έτσι. Γιατί? Ποιο είναι το κόστος, το βασικό κόστος? Είναι το υπόστρωμα καλλιέργειας, κάποιος παράλληλος εξοπλισμός για την τοποθέτηση των υποστρωμάτων, όπως είναι ενδεχομένως τα κανάλια και τα υποστηλώματα που χρειάζεται για να τοποθετηθούν, ίσως κάποια πλαστικά που πρέπει να απλώσουμε. Αυτά είναι τα πρώτα και βασικά. Αλλά σε αυτό να πω ότι δεν έχουμε τα κόστη όσον αφορά την προετοιμασία του εδάφους. Έτσι. Ίσως και την απολύμανση που γίνονταν παλιά, που δεν θα χρειαστεί. Από εκεί και πέρα, αν πάμε σε ένα κλειστό υδροπονικό σύστημα, ενδεχομένως θα έχουμε και το κόστος ενός συμβατικού συστήματος για την απολύμανση του διέλυματος απορροής πριν την χρησιμοποίησή του, για να αποφύγουμε πιθανή εξάπλωση ασθενειών μέσω της ανακύκλωσης.
Αλλά εκεί έχουμε και την εξοικονόμηση νερού και λιπασμάτων. Επομένως υπάρχει ένα παραπάνω κόστος, αλλά δεν είναι πολύ μεγάλο, δεν είναι απογορευτικό δηλαδή αυτό. Ως προς την απόσβεση συνήθως... Και συνήθως αποσβαίνεται έτσι μέσα σε 3 χρόνια περίπου, έτσι. Συμφωνώ ότι πρέπει πρώτα να ορίσουμε την ποιότητα για να δούμε τι επίπτωση έχει η υδροπονία στην ποιότητα. Η ποιότητα έχει πολλές παράμετρους. Υπάρχει η οργανοληπτική ποιότητα, έτσι, που έχει να κάνει με τη γεύση, ας πούμε, έτσι. Υπάρχει η εξωτερική ποιότητα που έχει να κάνει με την εμφάνιση του προϊόντος. Έτσι. Υπάρχει η ποιότητα που έχει να κάνει με την απουσία βλαπτικών για την υγεία του ανθρώπου ουσιών. Έτσι. Άρα λοιπόν είναι πολλές παράμετροι που καθορίζουν την ποιότητα. Θα αφήσω τελευταία την οργανοληπτική ποιότητα, γιατί ίσως είναι αυτό εκεί που υπάρχει η σύγχυση. Όσον αφορά την εξωτερική ποιότητα, σαφέστατα η υδροπονία τη βελτιώνει, μας δίνει τη δυνατότητα σε καλύτερες συνθήκες, με καλύτερη θρέψη, να πάρουμε καρπούς καλύτερης εμφάνισης. Όσον αφορά την ποιότητα από άψη υπολειμμάτων, είναι σαφώς καλύτερα, γιατί είπαμε ότι χρησιμοποιούμε λιγότερες φυτοπροστατευτικές ουσίες, ας πούμε, τουλάχιστον όσον αφορά το σκέλος των εδαφογενών ασθενειών. Όσον αφορά τώρα έτσι, την οργανοληπτική ποιότητα, εκεί υπάρχει κάποια σύγχυση, γιατί πολλοί πιστεύουν ότι τα προϊόντα από την υδροπονική καλλιέργεια μπορεί να είναι άνοστα. Δεν ισχύει αυτό. Ισχύει, θα έλεγα, και το αντίθετο, γιατί στην υδροπονική καλλιέργεια μπορούμε να ελέγξουμε παράγοντες πολύ καλύτερα που επηρεάζουν θετικά την ποιότητα. Ένας τέτοιος παράγοντας είναι η αλατότητα, ας πούμε έτσι. Την αλατότητα στο έδαφος δεν μπορούμε να την ελέγξουμε, και αν προσπαθήσουμε να αυξήσουμε λίγο την αλατότητα, θα κάνουμε ζημιά στο έδαφος. Σε μια υδροπονική καλλιέργεια όμως μπορούμε να την ελέγξουμε και να πάμε σε ένα επίπεδο λίγο ψηλότερο από το άριστο, από την άποψη της θρέψης, που μας δίνει καλύτερη ποιότητα, πολύ πιο νόστιμους καρπούς. Μπορεί αυτό να συνοδεύεται με μια μικρή μείωση της παραγωγής της τάξης του 5-6%, ας πούμε, όπως συμβαίνει στην τοπάντα. Δηλαδή, πάμε πάνω σε λίγο μεγαλύτερη αλατότητα για να έχουμε καλύτερη ποιότητα. Μπορεί να έχουμε μια μείωση της παραγωγής 5% σε σχέση με το ιδανικό, αλλά αυτό το παίρνει πίσω με το παραπάνω παραγωγός, με την καλύτερη τιμή που έχει στην αγορά και με την καλύτερη αποδοχή που έχει το προϊόν του. Βλέπετε λοιπόν ότι έχουμε περισσότερα εργαλεία και μπορούμε να πετύχουμε και καλύτερη ποιότητα. Δεν υστερούν σε γεύση καθόλου τα προϊόντα από υδροπονική καλλιέργεια. Αυτός είναι ένας απόλυτος μύθος. Δεν έχουν τίποτε λιγότερο από ό,τι έχουν στις καλλιέργειες του έδαφος, γιατί τους παρέχουμε όλα τα απαραίτητα θρεπτικά στοιχεία, στις κατάλληλες ποσότητες μάλιστα, και δεν έχουν κανένα επιπρόσθετο χημικό. Δεν χρειάζεται να έχουν. Απέναντίας έχουν και λιγότερο, όπως εξήγησα, γιατί χρειάζεται να γίνεται λιγότερη χρήση φυτοφαρμάκων. Δεν προσθέτουμε τίποτε που δεν υπάρχει και στο έδαφος σε ένα θρεπτικό διάλειμμα. Θέλω να το τονίσω αυτό. Ό,τι προσθέτουμε είναι ό,τι έχει ανάγκη το φυτό και το βρίσκει ούτως ή άλλως και στο έδαφος. Μόνο αυτά τα στοιχεία προσθέτουμε στα θρεπτικά διαλύματα. Τίποτε άλλο, καμία οργανική ουσία δεν είναι αναγκαία. Όλα είναι ανόργανα, άλατα, λιπάσματα απλά. Έτσι. Η γεύση πολλές φορές οφείλεται και στην ποικιλία που καλλιεργεί κάποιος, το οποίο είτε είναι στον αγρό είτε υδροπονικά θα έχει την ίδια. Ναι, εδώ πρέπει να πούμε βέβαια ότι και η υδροπονία φυσικά δεν μπορεί να κάνει θαύματα. Όταν μια ποικιλία έχει μια καλύτερη οργανοληπτική ποιότητα, θα την αναδείξει. Αν δεν έχει, μπορεί να την αυξήσει λίγο, αλλά δεν μπορεί να κάνει έτσι, να την πάει πάνω από ένα όριο. Έτσι. Δηλαδή, σαφώς αυτό είναι σημαντικό. Και να πούμε εδώ ότι τα λάθη που έχουν γίνει στη βελτίωση τις τελευταίες δεκαετίες, ενώ στην πολιτική που είχε βελτίωση, που εστίαζε στην αύξηση παραγωγής, σαν ανθεκτικότητα ενάντια σε ασθένειες, πολύ καλά το έκανε, αλλά κάπου όμως παραμέλησε την ποιότητα πολλές φορές. Δεν μπορούμε να τα φορτώσουμε στις τεχνικές καλλιέργειες. Έτσι. Είναι κάτι που τα τελευταία χρόνια έχει ευαισθητοποιήσει τον κόσμο. Σίγουρα πρέπει να το δουν και οι βελτιωτές, και νομίζω ότι το βλέπουν τα τελευταία χρόνια. Γίνονται προσπάθειες εκτός από τα άλλα χαρακτηριστικά που είναι αναγκαία, μια καλή μοντέρνα ποικιλία να έχει και καλύτερη γεύση. Και συμπληρωματικά με αυτό, για παράδειγμα, οι ολλανδικές ντομάτες μπορεί σε κάποιους να φαίνονται πιο άνοστες, αλλά εκεί δεν παίζει ρόλο και πόσο φως έχει ως χώρα. Το είπατε σωστά. Έτσι, σαφέστατα παίζει ρόλο, γιατί το φως είναι ενέργεια που μέσω της φωτοσύνθεσης μετατρέπεται σε χημική ενέργεια, δηλαδή σε σάκχαρα. Και τα σάκχαρα, μην ξεχνάμε, πρώτον ότι δίνουν την γλυκιά γεύση, την ευχάριστη γεύση, και πέρα από αυτό έτσι, είναι αναγκαία για να λειτουργήσει σωστά ο μεταβολισμός. Άρα λοιπόν στις συνθήκες ψηλότερου φωτισμού έχουμε καλύτερη ποιότητα. Έτσι. Το χειμώνα λοιπόν, που στις βόρειες χώρες ο φωτισμός είναι πολύ φτωχός,
σίγουρα υπάρχει μία αρνητική επίπτωση αυτού στην ποιότητα. Επομένως, οι δικές μας έχουν ένα συγκριτικό πλεονέκτημα. Το θέμα είναι να μην χάνουμε αυτό το συγκριτικό πλεονέκτημα που συμβαίνει δυστυχώς πολλές φορές από άλλες άστοχες καλλιεργητικές πρακτικές ή αδυναμίες ή κακό κλίμα. Γιατί μην ξεχνάμε ότι όταν στην Ελλάδα καλλιεργούμε σε μη θερμινόμενα θερμοκήπια το χειμώνα, όσο και αν υποθέτουμε ότι έχει παραπάνω ήλιο, η ντομάτα που οριμάζει σε χαμηλές θερμοκρασίες δεν μπορεί να έχει την γεύση που θα έπρεπε να έχει. Γιατί τα σάχαρα, όλα αυτά που λέμε τώρα, έτσι, απαιτούν και κατάλληλες θερμοκρασίες για να γίνει σωστά ο μεταβολισμός. Και εδώ υπάρχουν πολλοί μύθοι. Έχουμε ασχοληθεί και με την καλλιέργεια βιολογικής ντομάτας και στα θερμοκήπια μάλιστα. Το βιολογικό, εντάξει, παρέχει μια εγγύηση, εάν τηρούνται οι κανονισμοί, ότι δεν θα έχει κανένα φυτοφάρμακο. Ενώ στην υδροπονική καλλιέργεια δεν απαγορεύεται, απλώς πρέπει όλα να είναι εγκεκριμένα και να τηρούνται οι προβλέψεις της νομοθεσίας όσον αφορά τον χρόνο εφαρμογής τους, τις δραστικές ουσίες που εφαρμόζονται και όλα τα σχετικά. Άρα θα μπορούσε κανείς θεωρητικά να πει ότι έτσι, τα βιολογικά έχουν ένα πλεονέκτημα στο θέμα των υπολειμμάτων φυτοφαρμάκων. Θα έλεγα ότι έχουν σίγουρα, αν ήμουν αβέβαιος ότι πάντα τηρούνται οι κανονισμοί από αυτούς που καλλιεργούν βιολογικά. Τώρα, όσον αφορά τη γεύση όμως, δεν υπερτερούν. Έτσι, καμία μελέτη δεν το έχει τεκμηρώσει αυτό αδιαμφισβήτητα. Υπάρχουν κάποιες μελέτες που λένε το ένα, υπάρχουν κάποιες μελέτες που λένε το αντίθετο. Εγώ εκείνο που μπορώ να σας πω είναι το εξής, ότι επειδή στην βιολογική καλλιέργεια έχουμε προβλήματα με την διαθεσιμότητα του αζότου. Γιατί άζωτο, ανόργανο λίπασμα αζότου δεν μπορεί να χορηγηθεί σε μια οργανική καλλιέργεια. Έτσι. Στην ντομάτα, ειδικά που είναι και λίγο μεγάλης διάρκειας καλλιέργεια, η παροχή οργανικού αζότου με κοπριά ή που και αυτή έχει κάποια ανώτατα όρια εφαρμογών στην βιολογική γεωργία, μπορεί να μην είναι αρκετή. Και πολλές φορές το έδαφος είναι στα κατώτατα όρια και καμιά φορά και στα όρια της έλλειψης αζότου στη διάρκεια μιας καλλιέργειας ντομάτας. Όταν το άζωτο δεν είναι αρκετό, δυστυχώς η γεύση επηρεάζεται αρνητικά. Δεν μπορεί κάλλιστα, έτσι, σε μια καλλιέργεια βιολογικής ντομάτας που τηρούνται όλοι οι κανονισμοί σωστά, να έχουμε χειρότερη γεύση, και το ξαναλέω αυτό πότε συμβαίνει, όταν το άζωτο πέφτει χαμηλά στο έδαφος. Έτσι, είναι δύσκολο στην βιολογική καλλιέργεια να κρατήσει τα επίπεδα του αζώτου ψηλά. Μπορεί λοιπόν εκεί να έχουμε τέτοια θέματα. Άρα λοιπόν, όπως βλέπουμε, το θέμα δεν είναι τόσο απλό και σε καμία περίπτωση δεν ισχύει ότι είναι πιο νόστιμη η ντομάτα από τη βιολογική καλλιέργεια. Αν βέβαια κανείς έχει μια μικρή διάρκεια καλλιέργεια και το έδαφος είναι πλούσιο σε άζωτο, εντάξει, τότε είναι καλή και μια χαρά και η γεύση της βιολογικής ντομάτας. Η υδροπονική καλλιέργεια δεν μπορεί να είναι ταυτόχρονα και οργανική και βιολογική καλλιέργεια. Έτσι, γιατί σύμφωνα με τον κανονισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η βιολογική παραγωγή όχι μόνο της ντομάτας, αλλά οποιοδήποτε προϊόντος πρέπει να γίνεται στο φυσικό έδαφος. Αυτό είναι μια, ας πούμε, λίγο ιδεολογική προσέγγιση και όχι τόσο επιστημονική, γιατί αυτό που λέμε τώρα και που προβλέπεται στους ευρωπαϊκούς κανονισμούς είναι κάτι που δεν ισχύει στην Αμερική. Στην Αμερική η υδροπονική καλλιέργεια μπορεί να πιστοποιηθεί και σαν βιολογική. Η επιστήμη είναι η ίδια. Έτσι, πώς λοιπόν σε μια χώρα σε μια ομάδα χωρών έχουν αυτή την προσέγγιση και σε μια άλλη έχουν μια άλλη. Έτσι. Βλέπετε λοιπόν ότι είναι μια ιδεολογική προσέγγιση. Αυτό δεν σημαίνει όμως, είναι θέμα τυπικό, δηλαδή νομικό, δεν σημαίνει όμως ότι η υδροπονική ντομάτα είναι κατώτερη, έτσι, από την βιολογική. Κοιτάξτε, οι Αμερικάνοι έχουν μια άλλη προσέγγιση, είναι πιο πρακτική ίσως σε κάποια πράγματα. Θεωρούν ότι το να χρησιμοποιούνται οργανικά λιπάσματα και να μην χρησιμοποιούνται φυτοφάρμακα καλύπτει τις βασικές προδιαγραφές της βιολογικής γεωργίας και το δέχονται έτσι. Η Ευρώπη είναι πιο, θα λέγαμε, απόλυτη σε αυτό, πιο παραδοσιακή. Θεωρεί ότι πρέπει να είναι στο έδαφος η καλλιέργεια. Βέβαια, εδώ υπάρχουν 3 χώρες της Βόρειας Ευρώπης, σκανδιναβικές χώρες, που στο εσωτερικό τους εφαρμόζουν μια άλλη προσέγγιση που λέει ότι εάν καλλιεργείται οποιοδήποτε κυπευτικό σε ένα οργανικό υπόστρωμα, όπως είναι για παράδειγμα ο κοκοφίνικας, ο κόκκος, το οποίο είναι κομπόστ από το φλοιό της Ινδικής Καρύδας,
Όταν λοιπόν καλλιεργείς ένα τέτοιο υπόστρωμα και σε τύρφη, έτσι, γενικά σε οργανικά προστρώματα, τότε μπορεί να πιστοποιηθεί ως βιολογικό, αρκεί να γίνεται χρήση οργανικών λιπασμάτων και όχι ανόργανων, ας πούμε, τουλάχιστον για το άζωτο. Δεν βασίζονται σε επιστημονικές αντιλήψεις αυτά, έτσι. Αυτά βασίζονται σε ιδεολογικές προσεγγίσεις και από εκεί και πέρα ζητείται από την επιστήμη να βρει λύσεις για να εξυπηρετηθεί μια ιδεολογική προσέγγιση. Αυτή είναι έτσι, η πραγματικότητα. Γι' αυτό και έχουμε αυτές τις διαφορές που έχουμε. Έτσι. Δεν εκκινούν από επιστημονική βάση, εκκινούν από μια ιδεολογική βάση και μετά η επιστήμη πρέπει να τις υπηρετήσει. Καταλάβατε, να βρει δηλαδή λύση για τη μία περίπτωση και να βρει άλλη λύση για την άλλη περίπτωση. Σωστά το επισημαίνετε, υπάρχει μια τάση ανάπτυξης της λεγόμενης αστικής γεωργίας, δηλαδή πλέον αντί να έρχονται τα προϊόντα από την ύπαιθρο της πόλης, που είναι τα μεγάλα κέντρα κατανάλωσης, να έρχεται και η ίδια παραγωγή στις πόλεις. Βέβαια αυτό δεν μπορεί να γίνει ας πούμε σε πολύ μεγάλη έκταση, δηλαδή δεν μπορούμε να φανταστούμε ότι θα υποκατασταθούν όλες οι αγροτικές εκτάσεις με παραγωγή στην πόλη, γιατί πολύ απλά αυτό δεν είναι εφικτό από άποψη μεγεθών. Έτσι. Υπάρχουν εκτατικές καλλιέργειες που δεν μπορούν ας πούμε, να μεταφερθούν στην πόλη. Αυτό που μπορεί όμως να συμβεί είναι για κάποιες καλλιέργειες, τις πιο εντατικές θα λέγαμε, να μεταφερθούν στην πόλη. Αναφέρομαι δηλαδή στην περίπτωση της λεγόμενης κάθετης καλλιέργειας μέσα σε κλειστούς χώρους, όπου παρέχεται τεχνητός φωτισμός με λαμπτήρες LED, γιατί εκεί υπάρχει μια ορμητική ανάπτυξη τεχνολογίας και όλο και γίνεται πιο φτηνή αυτή η επιλογή, με δεδομένο ότι αποσυνδεόμεθα από τον ηλιακό φως σε αυτή την περίπτωση μπορούμε να καλλιεργούμε σε ορόφους. Άρα λοιπόν σε μια πολύ μικρότερη έκταση να καλλιεργήσουμε πολύ μεγαλύτερη ποσότητα φυτών. Όμως αυτό είναι σε πολύ αρχικό στάδιο γιατί τα κόστη είναι μεγάλα, κυρίως αυτό είναι το πρόβλημα, και οι τεχνολογίες σίγουρα ακόμη απαιτούν εξειδίκευση. Και να τονίσω ότι αυτό βέβαια είναι εφικτό για μικρού μεγέθους σχετικά φυτά. Αυτή η είναι η πιο επαγγελματική προσέγγιση της αστικής γεωργίας. Πέρα από αυτή όμως υπάρχει και η ερασιτεχνική, που εδώ είναι άλλη βέβαια η φιλοσοφία, αλλά εκεί υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον και εδώ μπορούμε να δούμε πολύ μεγάλη ανάπτυξη στο μέλλον και πρέπει να δούμε, γιατί το να καλλιεργήσει κανείς έτσι, σε μικρές ποσότητες κάποια φυτά στο μπαλκόν του για να πάρει κάποιο προϊόν που θα γνωρίζει πώς έχει καλλιεργηθεί και θα το εμπιστεύεται, σίγουρα είναι θετικό. Και πέρα από αυτό συνάδει κιόλας με το ενδιαφέρον του ανθρώπου να βρει έτσι δημιουργικούς τρόπους απασχόλησης. Δηλαδή είναι ένα χόμπι, θα λέγαμε, πέρα από αυτό. Ας πούμε. Γιατί άμα δει κανείς τα κόστη μπορεί καμιά φορά να είναι ψηλότερα, όταν ίσως θα έλεγα ότι συνήθως είναι ψηλότερα από ότι το να τα αγοράσει. Αλλά έτσι είναι και ένας τρόπος απασχόλησης, δημιουργικός, πρασινίζουν οι πόλεις, επομένως έχει πολλά ωφέλη. Πρέπει να τονίσω βέβαια εδώ ότι υπάρχει και ένα σημείο που πρέπει να το προσέξουμε. Δηλαδή μέσα στην πόλη έχουμε καυσαέρια, έχουμε πολλές φορές και άλλους παράγοντες, μπορεί και εργοστάσια καμιά φορά, ας πούμε, έτσι, γενικά ρυπογόνες δραστηριότητες. Αυτή η ρύπανση που μπορεί να περιλαμβάνει και βαρέα μέταλλα και άλλες βλαπτικές ουσίες θα μπορούσε ίσως έτσι, να ανιχνευθεί στα προϊόντα αυτά. Ας πούμε, έτσι. Άρα λοιπόν ναι μεν καλά κατά τα άλλα, αλλά υπάρχει και το μειονέκτημα αυτό, ας πούμε, το οποίο πρέπει να μην το αγνοήσουμε. Και εδώ υπάρχουν κάποιες μελέτες που άλλες μεν δείχνουν ότι ναι μεν υπάρχει πρόβλημα, σε άλλες δεν φαίνεται να υπάρχει, εξαρτάται και από το σημείο στο οποίο γίνεται η καλλιέργεια. Δηλαδή δεν θα έλεγα ότι είναι σκόπιμο να γίνεται σε κεντρικούς οδικούς άξονες, έτσι, σε επίπεδα ορόφων χαμηλά κοντά στο δρόμο, καταλαβαίνετε έτσι. Αν είναι σε πολύ πιο έτσι, απομακρυσμένα σημεία της πόλης, ήσυχα με πολύ μικρή κυκλοφοριακή επιβάρυνση, τότε είναι ακόμη πιο ενδεδειγμένο. Είναι πανεύκολο είναι αυτό. Υπάρχουν εργαστήρια τα οποία κάνουν αυτή τη δουλειά για επαγγελματίες, μην πω τώρα εμπορικά ονόματα, αλλά υπάρχουν ας πούμε, τέτοια εργαστήρια. Αν τα ζητήσει κανείς στο ίντερνετ θα βρει και μπορεί ανά πάσα στιγμή να πάρει ένα δείγμα και να το στείλει και με ένα ποσό της τάξης των 50-80 το πολύ ευρώ, ανάλογα με το τι αναλύσει θέλει να κάνει, να έχει μια πλήρη εικόνα για το τι συμβαίνει με τα προϊόντα του. Έτσι. Αρκεί να ξέρει βέβαια τι θα μετρήσει εκεί πέρα. Έτσι.
Μια βασική δυσκολία που έχει η υδροπονική καλλιέργεια, όλα τα άλλα, ας πούμε, λίγο πολύ, άμα σε κάποιον πιάνει το χέρι του, ας πούμε, έτσι, μπορεί να στήσει, να διαβάσει οδηγίες. Υπάρχουν ένα σωρό στο ίντερνετ, σε βιβλία. Μπορεί να στήσει ένα υδροπονικό συστηματάκι. Φυσικά πάντα, ώσπου να μάθει κανείς, θα κάνει και λάθη. Το δύσκολο, έτσι, είναι η σύνθεση του υδροπονικού διαλύματος. Αυτό είναι η μεγάλη δυσκολία, γιατί δεν υπάρχουν τυπικές συνταγές που μπορούν να εφαρμοστούν για όλους. Δεν είναι δηλαδή όπως ένας τελεμεντές που μας δίνει μια συνταγή και μπορούμε να την εφαρμόσουμε, να φτιάξουμε φαγητό, βάζουμε αυτό και αυτό και φτιάχνουμε το φαγητό. Εδώ πέρα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας περιορισμούς αρκετούς που έχουν να κάνουν πρώτα απ' όλα με το ότι το νερό έχει από μόνο του κάποια θρεπτικά στοιχεία, άρα πρέπει αυτά να τα αφαιρέσουμε από αυτό που θα βάλουμε τα λιπάσματα. Και τα νερά έχουν διαφορετική σύνθεση σε κάθε περίπτωση. Τώρα, βέβαια, σε ένα αστικό ιστό όπως είναι η Αθήνα, θεωρούμε ότι το νερό είναι το ίδιο παντού και θα μπορούσε ίσως να υπάρξει μια, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο, γενικής εφαρμογής συνταγή. Επειδή ακριβώς η πιο μεγάλη δυσκολία είναι η παροχή κατάλληλης σύνθεσης θρεπτικών διαλυμάτων στα φυτά για να πετύχει μια υδροπονική καλλιέργεια, προσπαθούμε να διευκολύνουμε τους παραγωγούς και τους ενδιαφερόμενους γενικότερα και τους ερασιτέχνες. Οπότε εδώ και χρόνια έχουμε φτιάξει ένα τέτοιο λογισμικό που είναι ελεύθερα διαθέσιμο από την ιστοσελίδα του εργαστηρίου μας, μέσω του οποίου μπορεί κανείς να υπολογίσει ένα θρεπτικό διάλειμμα. Όμως αυτό είναι ένα απλό εργαλείο υπολογισμού, στο οποίο πρέπει να του δώσει κανείς τα επιθυμητά και να του δώσει τη σύνθεση του νερού και να έτσι πάρει ένα αποτέλεσμα. Τώρα όμως ετοιμάζουμε κάτι πολύ πιο εξελιγμένο, το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα αυτόματα να υπολογίζονται έτσι, για κάθε καλλιέργεια, να γίνεται αναπροσαρμογή ανάλογα με το στάδιο ανάπτυξης και να προσαρμόζεται και σε κάθε ειδική συνθήκη, θα λέγαμε, ή τουλάχιστον σε πολλές ειδικές συνθήκες. Αυτό το λογισμικό είναι σχεδόν έτοιμο και είμαστε τώρα στη φάση που θέλουμε να το αναρτήσουμε στο διαδίκτυο και να είναι επομένως διαθέσιμο. Υπολογίζουμε ότι ενδεχομένως και μέσα στον Οκτώβριο, αλλά σε κάθε περίπτωση μέχρι το τέλος του χρόνου θα το έχουμε κάνει αυτό. Δεν θα πρέπει να είμαστε δογματικοί σε αυτά τα θέματα. Δηλαδή δεν υπάρχει κάτι που θα κυριαρχήσει έναντι των άλλων. Και ούτε πρέπει να σκεφτόμαστε έτσι. Πρέπει να σεβόμαστε κάθε προσέγγιση και κάθε μία από αυτές θα βρει τη θέση της στην ανθρώπινη δραστηριότητα με βάση τις ανάγκες που υπάρχουν. Δηλαδή η αγορά, ας πούμε, από τη μια μεριά επιβάλλει, ο καταναλωτής επιβάλλει, και βέβαια και ο άνθρωπος σαν οντότητα, δηλαδή το ότι τον ενδιαφέρει. Δεν μπορώ να φανταστώ ότι μια μέρα όλοι θα θέλουν βιολογικά προϊόντα, έτσι, για πολλούς λόγους. Πέρα από το ότι δεν είναι και εφικτό ενδεχομένως να παραχθούν στις ποσότητες που θα κάλυπταν όλες τις ανάγκες. Άρα λοιπόν μην περιμένουμε ότι κάποια στιγμή θα έχουμε υποκατάσταση πλήρη της συμβατικής σήμερα γεωργίας με τη βιολογική. Όμως από την άλλη μεριά υπάρχουν πολλοί καταναλωτές που θέλουν να πάνε βιολογικά προϊόντα, ανεξάρτητα από το αν αυτά καλύπτουν αντικειμενικά τις προσδοκίες τους ή όχι. Άρα λοιπόν θα υπάρχει πάντα μια αγορά για βιολογικά προϊόντα, και η οποία μπορεί να είναι και αυξανόμενη, γιατί όλο και περισσότεροι καταναλωτές ενδεχομένως έχουν αυτές τις ευαισθησίες. Αφού λοιπόν υπάρχει μια αγορά, δεν θα πρέπει να υπάρχουν και άνθρωποι που θα τα παράγουν αυτά τα προϊόντα και να έχουν ένα εισόδημα. Και θα πρέπει και εμείς, σαν χώρα, να δώσουμε βαρύτητα σε αυτό, ώστε να έχουμε μια θέση σε αυτές τις αγορές που είναι λιγότερο κορεσμένες από τις συμβατικές αγορές. Άρα λοιπόν γιατί όχι. Να στηριχθεί και με το παραπάνω μάλιστα. Απλώς να μην έχουμε την αντίληψη ότι είναι κάτι που θα επικρατήσει και θα διώξει τελείως τη συμβατική γεωργία. Η συμβατική γεωργία επίσης πρέπει να πούμε ότι γίνεται όλο και καλύτερη σε αυτά τα θέματα, γιατί λόγω της αυξημένης ευαισθησίας των καταναλωτών θεσπίζονται συνέχεια αυστηρότεροι κανονισμοί, αποσύρονται χημικές ουσίες που υπάρχουν ακόμη και υπόνοιες ότι μπορούν να προκαλέσουν προβλήματα υγείας, αλλά και τα συμβατικά προϊόντα είναι πάρα πολύ ασφαλή, ειδικά μάλιστα όταν είναι πιστοποιημένα. Σήμερα υπάρχουν συστήματα πιστοποίησης όχι μόνο για τα βιολογικά προϊόντα, αλλά και για τα μη βιολογικά, δηλαδή για τα συμβατικά. Το Global Gap, ας πούμε, ένα τέτοιο γενικό σύστημα που είναι ίσως γνωστό σε πολλούς. Υπάρχουν και πολλές άλλες προσεγγίσεις πιστοποίησης, ανάλογα με τη χώρα στην οποία μπορεί να απευθύνονται κάποιο προϊόν, και αυτά συμβάλλουν πάρα πολύ στην εφαρμογή ορθών γεωργικών πρακτικών που ελαχιστοποιούν τους κινδύνους για τον καταναλωτή σήμερα. Η υδροπονική καλλιέργεια, το είπαμε, δεν μπορεί να είναι βιολογική, τουλάχιστον στην Ευρώπη, μπορεί να είναι στην Αμερική όπως είπαμε, αλλά μπορεί να είναι όμως πιστοποιημένη και με το παραπάνω. Μάλιστα, απέναντίας διευκολύνει και την πιστοποίηση, γιατί είναι πιο
τυποποιημένη, θα λέγαμε, και πιο ελεγχόμενα στις συνθήκες, έτσι, και με λιγότερα φυτοφάρμακα για τις εδαφογενείς ασθένειες. Έτσι, έχει άλλα πλεονεκτήματα πάρα πολλά και θα έχει και αυτή μια θέση. Δεν μπορούμε να φανταστούμε όμως ότι θα γίνονται όλα υδροπονικά στο μέλλον. Έτσι, αυτό αφορά κυρίως τα κυπευτικά και τα ανθοκομικά. Μπορεί να έχει και ίσως και λίγες εφαρμογές για κάποια άλλα φυτά, ακόμη και για ζωοτροφές, έτσι. Αλλά και αυτή είναι μια προσέγγιση που εξυπηρετεί κάποιους σκοπούς. Σε κάποιες άλλες περιπτώσεις δεν θα επιλεγεί. Έτσι. Άρα λοιπόν η κάθε μία έχει τη θέση της και το ενδιαφέρον της.